δούμε τις μαλακίες που κάναμε, αυτή την άλλη φορά το διορθώσουμε. Πες να βάλουμε τηλεόραση, πες να σε παρεμβούμε. Τι άλλο. Να δούμε τι μαλακίες κάνουμε ώστε την άλλη φορά να το βελτιώσουμε, καταλάβες. Μια χαρά τα πάμε. Πες ρε στο πλάνο. Παίξουμε τηλεόραση. Έχουμε σκοτεινό. Ποιο να βάλεις. Αφεντικό του καραβίου. Θα μιλήσει μετά εδώ. Πάρουμε συνέντευξη. Εντάξει Γιάννη.